Καλησπέρα Κωνσταντίνε, είμαστε με τον Κωνσταντίνο Πολυχρονόπουλο, τον άλλον άνθρωπο, στο μοναστηράκι. Και... καλές γιορτές να πούμε. Καλές γιορτές. Υγεία, αγάπη στον κόσμο να πούμε. Δεν το ξεχάσουμε ποτέ. Αυτό. Κωνσταντίνε, 4 χρόνια είσαι σε αυτή τη δράση. 4 και πάμε για τον 5ο. Τι διαφορές υπάρχουν από τότε που το ξεκίνησες? Περισσότερες ανάγκες. Περισσότερος κόσμος που θέλει τη βοήθεια, περισσότερος κόσμος που βοηθάει αυτούς που θέλουν βοήθεια, περισσότερος κόσμος που βοηθάει τον εαυτό του να σταθεί και αυτός καλά γιατί νιώθει την ανάγκη να κάνει κάτι για τους άλλους ανθρώπους. Εσύ είχες δεχτεί και κάποιο βραβείο. Δεν το δέχτηκα. Είχες προταθεί για κάποιο βραβείο. Μπορείς να μου πεις λίγα πράγματα? Τι να πω, ήταν βραβείο της Ευρωπαϊκής Ένωσης, δεν το δέχτηκα για τον λόγο που το έδωσε η Ευρωπαϊκή Ένωση, αυτή που επέβαλε αυτό το πράγμα εδώ, οπότε δεν ήταν να το δεχτώ. Για ποιο λόγο? Για ποιο λόγο μου το έδωσε? Για ποιο λόγο δεν το δέχτηκες? Επειδή επέβαλε τη λιτότητα στην Ελλάδα. Αυτό το βραβείο είχε και κάποιο χρηματικό ποσό? Είχε κάτι χρηματικό που δίνανε οι βουλευτές, οι ευρωβουλευτές. Επίσημα δεν είχε τίποτα. Επίσημα δεν είχε τίποτα. Εγώ θα επιμείνω. Εσύ ξεκίνησες τη δράση σου. Σε χαιρετούμε. Καλά Χριστούγεννα. Να είστε καλά. Καλά Χριστούγεννα. Υγεία. Γεια σου Κωνσταντίνα, να είσαι καλά. Πολύ. Καλά Χριστούγεννα, καλή δύναμη. Να έχετε και να το συνεχίσετε. Να μας όλοι καλά. Εσύ ξεκίνησες τη δράση σου πριν αυτό το χαμό που γίνεται στην Ελλάδα αυτή τη στιγμή. Ο κόσμος είχε την ανάγκη και δεν φαινόταν τόσο πολύ, ας πούμε, τότε. Από τότε μέχρι τώρα, ας πούμε, τι διαφορά έχεις δει στον κόσμο που σε επισκέπτεται και ζητάει? Η ανάγκη να μιλήσει πλέον ο κόσμος, περισσότερο. Ναι. Από στην αρχή έρχονταν έφερε ένα πιάτο φαΐ και τώρα έρχεται την ανάγκη να μιλήσει. Και ποια είναι η διαφορά της κουζίνας του άλλου ανθρώπου, γιατί υπάρχουν πολλές δράσεις, πολλές κοινωνικές κουζίνες. Η διαφορά με τις άλλες κουζίνες είναι ότι η δικιά μας δράση από την πρώτη μέρα είναι στον δρόμο. Μαγειρεύει ζωντανά. Στον δρόμο. Δεν υπάρχει άλλη κουζίνα που να μαγειρεύει στον δρόμο, πουθενά στον κόσμο. Με ποιον τρόπο δέχεστε βοήθεια? Μόνο από ανθρώπους. Δηλαδή πώς σας βρίσκει κάποιος, ας πούμε? Ή μέσα από τον μπλοκ ο άλλος άνθρωπος ή την ώρα που μαγειρεύουμε. Μόνο αυτός. Υπάρχει, αν το λέγαμε, κάποιος λογαριασμός που κάποιοι... Μέσα στον μπλοκ ο άλλος άνθρωπος, λέω, υπάρχει τα στοιχεία επικοινωνίας, υπάρχει ο προσωπικός μου λογαριασμός, ο παλιός μου της Μισθοδοσίας, που μπορεί να μας βάλει χρήματα κάποιος. Ποιος είναι αυτός ο λογαριασμός, πώς λέγεται αυτός ο λογαριασμός? Είναι ο λογαριασμός του άλλου ανθρώπου, είναι ο λογαριασμός του Κωνσταντίνου Πολυχρονόπουλου. Είναι σε κάποια τράπεζα? Είναι στη Eurobank. Στη Eurobank. Ένας τρόπος είναι αυτός. Άλλος τρόπος πώς μπορεί να βοηθήσει κάποιος, Να ας έρθει πούμε? κάποιος εδώ και να μας φέρει τρόφιμα ή να μας βάλει χρήματα στο κουτί οικονομικής ενίσχυσης. Στους χώρους που μαγειρεύετε, αναβδομάδα που μαγειρεύετε, έτσι? Το πρόγραμμα βγαίνει κάθε Κυριακή για την επόμενη εβδομάδα σε διάφορα σημεία της Αθήνας. Μάλιστα. Αυτή τη χρονιά είχατε δράσει και εκτός Αθηνών, έτσι? Αυτή τη χρονιά είχαμε δράσει και στη Μυτιλήνη. Μάλιστα. Η έδρα σας που είναι? Κεραμικός Πλατεών 55. Το μεταφουργείο κεραμικός. Κεραμικός. Αυτός ο χώρος, το κεραμικό, τι προσφέρει στους ανθρώπους? Αυτός ο χώρος είναι η αποθήκη του άλλου ανθρώπου καταρχήν. Και εκεί μπορούμε να έρχονται οι άνθρωποι να πίνουν καφέ το πρωί, να κάνουν ένα μπάνιο, να ξερίζονται, να πλένουν τα ρούχα τους, να παίρνουν ρούχα. Υπάρχει ενισχυτική διδασκαλία που γίνεται 3 φορές την εβδομάδα για παιδιά που κάνουμε δωρεάν φροντιστήριο. Μάλιστα, θα πούμε σύντομα πολύ περισσότερα. Θα πούμε γιατί τώρα είναι μέρα δράσης. Χρόνια πολλά. Χρόνια καλά σε όλο τον κόσμο.